Χαιρετώ όλες τις ψυχές αυτού του κόσμου. Είμαι η Λιουδμίλα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Σοφή Κουκουβάια. Όλοι μας στη ζωή είχαμε βρεθεί σε κάποιες καταστάσεις με αγαπημένα μας πρόσωπα, με τους συγγενείς, με καταστάσεις εξωπαράγοντες που δεν εξαρτούνται από μας, όμως έχουμε ανάγκη να μάθουμε για τα πρόσωπα αγαπημένα, για τους συγγενείς, για τους φίλους, για τα παιδιά μας που έχουν ή εξαφανιστεί ή έχουν φύγει και δεν δίνουν σημεία ζωής αρκετό χρονικό διάστημα και εμείς έχουμε αγωνία, δεν μπορούμε ούτε να έρχομαστε σε επαφή με εκείνους, ούτε εκείνοι δίνουν κάποιο σημείο ζωής. Και από εκεί και έπειτα ο καθένας φυσικά έχει αγωνία να μάθει τι γίνεται με αυτό το άτομο, ανεξάρτητα για ποιον ενδιαφερόμαστε. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ο κόσμος αρχίζει να ψάχνει με διάφορους τρόπους και αν δεν βρίσκει άκρη είναι πάντοτε σε μια αμφιβολία, πάντοτε σε μια αγωνία, ένα άγχος που δεν έχει τελειωμό. Εγώ έχω ξαναπεί και πάντοτε ξαναλέω και θέλω να σας δείξω σήμερα μία τέτοια περίπτωση που μία κυρία έχει αρκετά χρόνια χάσει την επαφή της με την κόρη της. Ήταν κάποιοι λόγοι οικογενειακοί, όμως κάποια στιγμή περνάνε τα χρόνια, δεν υπάρχει κάποια ανταπόκριση, δεν μπορεί να βρει την άκρη, πού είναι, πώς είναι, τι γίνεται στη ζωή της και αποτάνθηκε σε μένα, μου έχει στείλει τη φωτογραφία της, για ευνόητους λόγους εγώ δεν δείχνω τη φωτογραφία και εκείνη δεν έχει ευκαιρία για να έρθει λόγω απόστασης, μου έχει στείλει τη φωτογραφία και εμείς σήμερα θα κάνουμε αυτή την διάγνωση μαζί. Θα τα δει και εκείνη φυσικά ζωντανά τι θα μας πει εδώ η διάγνωση. Ό,τι θα βγει εγώ θα τα πω έτσι όπως είναι και εκείνη μου το ζήτησε, να μην κρύψω οτιδήποτε θα εμφανιστεί. Οπότε εγώ θα ξεκινήσω, θα βάλω τη φωτογραφία κάτω από το μπολ με το νερό και εδώ έχουμε το κερί μας λιωμένο, έτοιμο. Λοιπόν, για λίγο θα πάψω να μιλάω και θα κοιτάξουμε τι γίνεται με αυτό το άτομο. Λοιπόν, μισό λεπτό, θα σας δείξω και σε εσάς λιγάκι να πήξει. Εδώ ξεκάθαρα ό,τι βλέπω εγώ είναι από πάνω είναι ένα φέρετρο. Δυστυχώς το άτομο δεν είναι εν ζωή. Τώρα εγώ να σας πω κάτι, είναι λυπηρό αυτό που δείχνει, όμως αν αυτό ήταν απλά να με τσεκάρει κάποιος που θέλει να μάθει αν πραγματικά λέω και βλέπω την πραγματικότητα και την αλήθεια ή όχι, αυτό το άτομο δεν ζει. Έχει αρκετά χρόνια φύγει από τη ζωή και λόγω που έχει φύγει από τη ζωή είναι αυτός εδώ ο λόγος, από αρρώστια έχει φύγει το άτομο από τη ζωή. Οπότε ναι, αυτό εδώ είναι το δείγμα ότι η ζωή έχει φύγει από το άτομο. Να το, άμα θα τα δείτε αυτό εδώ,
Βλέπετε είναι σχήμα φέρετρου ήτανε. Δεν μπορεί να είναι ακριβώς όπως καταλαβαίνετε, αλλά είναι σχήμα φέρετρου και από αυτή τη μεριά μας δείχνει το λόγο ότι η ζωή έχει φύγει. Αυτό είναι ένα κανάλι ζωτικό και άμα θα το παρατηρήσετε, βλέπετε είναι σχεδόν στη μέση, δηλαδή έχει φύγει η ζωή, τελείωσε, δεν υπάρχει. Ο άνθρωπος έχει απεβιώσει και αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα φίλοι μου. Αν έχετε κι εσείς κάποιο άτομο, κάποια αγωνία για τους δικούς σας ανθρώπους, παρακαλώ μην διστάζετε. Στείλτε μου φωτογραφία αν είσαστε μακριά και δεν μπορείτε να έρθετε και εμείς θα κάνουμε ένα τέτοιο διαγνωστικό για να δούμε να μην έχετε αγωνία, τουλάχιστον να ξέρετε ότι τι γίνεται με αυτό το άτομο. Τώρα, πού ακριβώς βρίσκεται, αυτό είναι άλλη δουλειά, είναι αλλιώς γίνονται οι προβλέψεις που περίπου μπορεί να βρούμε αυτό το πρόσωπο ή τουλάχιστον κάποιους που γνωρίζουν που μπορούμε να βρούμε τις άκρες. Λυπηρό ήταν σήμερα, όμως αυτή ήταν η πραγματικότητα, αυτή ήταν η αλήθεια. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα φίλοι μου. Τα στοιχεία μου είναι κάτω στη περιγραφή από το βίντεο. Παρακαλώ, περιμένω από εσάς αν έχετε τέτοιες παρόμοιες καταστάσεις να αποτανθείτε και μαζί θα βρούμε την άκρη. Είμαι η Λιουδμίλα και στο επανεδίν.